Ε, Είμαι κοινωνικός λειτουργός, εργάζομαι σε κοινωνική υπηρεσία Δήμου, οπότε σχετίζεται άμεσα η δουλειά μας με το κομμάτι της στήριξης των πατεράδων. Μέσα από τα προγράμματα τα προνοιακά που χειριζόμαστε, στηρίζονται οι πατέρες και οι οικογένειες κατ' επέκταση για να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις οικονομικές απαιτήσεις της ανατροφής των παιδιών τους. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει αλλαγές και οι πατεράδες συμμετέχουν στην ανατροφή των παιδιών και υπομίζονται τις υποχρεώσεις και υπάρχουν και ευνοϊκές ρυθμίσεις και για τις μητέρες και για τους πατέρες όσον αφορά και με την εγκυμοσύνη και με την επιμέλεια. Υπάρχει και συνεπιμέλεια των παιδιών πλέον. Θεωρώ ότι έχουν γίνει βήματα όσον αφορά το κομμάτι της ισότητας των φύλων. Βέβαια υπάρχει μια πιο ευνοϊκή ρύθμιση όσον αφορά τις γυναίκες, θεωρώντας ότι παλιότερα ήταν πιο πατριαρχική η κοινωνία, αλλά νομίζω ότι υπάρχουν βήματα έχουν γίνει βήματα προς την κατεύθυνση της ισότητας και των δύο φύλων σε όλους τους τομείς. Σίγουρα. Τα πρότυπα επηρεάζουν, είτε αυτά προβάλλονται μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, από ταινίες, από διαφημίσεις. Αυτά που ο καθένας έχει από το σπίτι του σαν πρότυπο, τον πατέρα του μέσα στο οικογενειακό πλαίσιο που μεγάλωσε, θεωρώ ότι έχουν αλλάξει το πώς αντιλαμβάνονται οι νέοι πατεράδες το ρόλο τους. Ε, Θεωρώ ότι οι νέοι πατεράδες συμμετέχουν ενεργά στην ανατροφή των παιδιών, ασχολούνται με τα παιδιά, τα πηγαίνουν στο σχολείο, τα παίρνουν, μελετάνε μαζί τους, αναλαμβάνουν το διάβασμά τους και άλλες υποχρεώσεις που παλιότερα μπορεί να θεωρούνταν πιο δουλειές που τις έκαναν εργασίες οι μητέρες. Θα πρέπει, ναι, νομίζω να βελτιωθούν. Ξεχνάμε πολλές φορές ότι δημιουργούνται και μονογονεϊκές, παράδειγμα, οικογένειες που υπάρχει ένας μόνο πατέρας, είτε από χειρία είτε από κάποιο διαζύγιο. Οπότε έχουμε στο μυαλό μας κυρίως τις μητέρες, αλλά ξεχνάμε και τους πατέρες που θα πρέπει να υποστηριχθούν σε αυτό το ρόλο για το οποίο καμιά φορά δεν είναι και έτοιμοι. Θα μπορούσαν, ας πούμε, παράδειγμα για τις μονογονεϊκές οικογένειες που υπάρχει ένας μόνο πατέρας, να γίνει κάποιος σύλλογος, ένας φορέας που να προσπαθήσει να υποστηρίξει τα μέλη του, ενδεχομένως και να ασκήσει κάποια πίεση για να ληφθούν υπόψη κάποιες ευνοϊκές ρυθμίσεις που ισχύουν και για τις μητέρες αντίστοιχα. Ναι, νομίζω ότι θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και το ρόλο του πατέρα μέσα στο πλαίσιο της οικογένειας της σύγχρονης. Πολλές φορές εστιάζουμε μόνο στο κομμάτι της μητέρας, αλλά θα πρέπει να δείξουμε και το ενδιαφέρον και την προσοχή μας και στον ίδιο τον πατέρα, που πολλές φορές κάποιος μπορεί να μην είναι έτοιμος να αναλάβει τέτοιες ευθύνες και υποχρεώσεις και να θέλει υποστήριξη.